Έβαλε την ομάδα. Δεν την άφηγα όλα μωρέ, γιατί είναι... Εντάξει, ναι, ήταν και ο καιρός. Για τράβα το... Μπράβο. Πάρ' το για να μπορώ να τα βλέπω τα πουλιά. Έχουν απλώσει πολύ τα περιστεριά. 18 του Μάρτη του 2012. Είναι ένα απογευματάκι και είμαστε στην Κοζάνη, στο Παπατάτσο. Και επειδή έχει πολύ μικρό καμαράκι, τα βάλε μπαμ με τη μία τα πουλιά. Για να μπορέσουμε να τα πιάσουμε που φεύγουνε. Ορίστε, να, είναι μερικά από πάνω και άλλα έχουν φύγει. Έχουν τα γνωστά ταξίδια που κάνουν. Να, ορίστε. Δυνατά φτερά. Πατάτσος ένας περιστεράς. Να κάνουμε ένα πρόλογο που βαστάει τις παλιές βούτες. Πόσα χρόνια τα έχεις Παπατάτσο αυτά? Από το 74 είναι αυτές οι βούτες. Είναι οι θεαματικές εκείνης της εποχής. Αυτά είναι τα θεαματικά του 74. Άλλη τεχνολογία περιστεριά. Και έχουν αυτό το ρυθμό, ορίστε, βλέπετε εδώ. Και εδώ πέρα που φύγα τα πιάζει. Ναι, όλα τα πιάνω, όλα τα πιάνω. Ναι, ας είναι, έχει κάποια εδώ, να, κάτω βλέπετε. Είναι ένα τζινί και άλλο ένα τζινί. Σήκωσε και ο Γιάννης. Ο Λαμαρινάς. Άμα του χώθηκε ο Λαμαρινάς. Μοιάσε με τον Λαμαρινά. Άμα ρε του... Όχι ρε, βουστε. Τα ρίχνει, αλλά έχουν και... Αυτά έχουν φτάσει στο Λαμαρινά από πάνω. Έχουν 10 μήνων περιστέρια τώρα. Αμάν, ο Λαμαρινάς μας την έκανε. Ο Κουτρουμάς ρε, μας την έκανε ρε. Δεν νομίζω να το έκανε ο Γιάννης επίτηδες, μωρέ. Όχι, επίτηδες, έλα όχι το. Δεν το έκανε άνθρωπος επίτηδες, εντάξει, δεν τα είδε, ποιος ξέρει τώρα, έχει βγάλει τα πουλιά έξω. Ο Γιάννης είναι ο δικός μας. Τώρα τι κάνουμε, θα φύγουμε να τα ρίξουμε. Ό,τι θες κάνε. Είναι στο χέρι το δικό σου, άμα θέλει να τα ρίξεις, ρίχτα. Τα πουλιά καλά ήταν, είναι εκεί, τα βλέπετε. Να μην τα μουσιάζει εκεί πέρα. Τα ρίξε. Τα ρίξε ο Γιάννης. Ναι, τα ρίξε. Πέσανε. Του Λαμαρινά πέφτουνε, ναι ρε. Δικά σου μείνανε εκεί εκείνη. Ναι, είναι ωραία. Τα βλέπεις Αργύρι, τις βούτες τις παλιές, Άλλο μοτίβο, πλεχτό πέταμα. Μέχρι αυτού. Έλα, τράβα τώρα, εντάξει. Ωραία, Παγιάννα, ωραία. Τα βλέπουμε εδώ. Τώρα πρέπει να φύγω εγώ από εδώ, Μισό λεπτό, θα φύγω, μισό. Ξεκινάει την επιστροφή τώρα. Έτσι θα ρίχνει. Θα βγάλει, λέει, 2-3 αεραματζίδες έξω. Όχι, θα πέσουν τα αεραματζίδες, πούμε εγώ. Σηκωθήκανε, Έλα, τα πουλιά που όπου ήρθανε κιόλας. Κάτσε να πιάσουμε τον πεσό. Ορμήξανε τώρα όλα τα περιστεριά. Είμαι και εγώ τώρα και το ταρατσάκι μικρό. Έρχονται συνέχεια, αδιάκοπα έρχονται. Μπράβο ρε Παπατάτσικε, μπράβο. Το μόνο κακό είναι ότι βλέπουν εμένα και αγριεύουν τα πουλιά τώρα. Πρέπει να περάσουν μπροστά μου να πέσουνε και είναι 2x2. Και κόβουνε κάποια πουλιά. Αν και ήρθαν τώρα κανένα δύο έχουν βγει να έρχεται και αυτό το τζιμί. Να βλέπετε έτσι. Είναι πολύ στενάχωρο. Αυτό το κομματάκι είναι η ταράτσα, βλέπετε. Και εδώ είναι μεγάλη ταράτσα, δίπλα είναι πιο μικρή ακόμα. Αλλά έχει κάτι περιστερούκληση. Θα τα δούμε μετά μέσα. Και εδώ βλέπουμε και τις βούτες του Παπατάτσου, μόλις ήρθανε. Είναι όντως αξιοθαύμαστα τα περιστεριά. Μπορεί να μην έχετε δει και πάλι τόσο όμορφα πουλιά, μπορεί να μην έχετε ξαναδεί. Αυτές είναι οι όμορφες βούτες που λέγανε κάποτε. Είδες πως το είπα Αργύρι? Θα δεις κάποιες βούτες που μπορεί να μην έχεις ξαναδεί και ποτέ σου, σε ομορφιά. Τα παλιά βολιώτικα λέει ο Αργύρης. Όντως είναι βολιώτικα αυτά τα περιστεριά. Δεν ξέρω αν το είπες στην τύχη. Ναι. Φωτιάδης έρχεται να δώσουμε κάτι πουλάκια. Κάτι πουλάκια δώρο θα του. Αυτές είναι βούτες του Παπατάτσι.
Όμορφα, πολύ όμορφα πέστρια.